Wow, πόσο όμορφη είναι η γη από εδώ πάνω. Ναι, τα βουνά, οι θάλασσες, οι ήπειροι, όλα φαίνονται τόσο μικρά. Κοίτα, η γη από εδώ μοιάζει με μια μικρή μπλε μπάλα. Είναι απίστευτο. Ποτέ δεν φανταζόμουν το διάστημα θα ήταν τόσο μαγικό. Αυτό είναι το φεγγάρι μας, η σελήνη. Είναι ο μοναδικός φυσικός δορυφόρος της γης. Φαίνεται τόσο κοντά. Μπορούμε να πάμε? Όχι, τώρα πρέπει να συνεχίσουμε το ταξίδι μας στο ηλιακό σύστημα. Wow, είμαστε μέσα στο γαλαξία. Φαίνεται σαν ποτάμι από αστέρια. Ξέρεις γιατί ονομάζεται γαλαξίας? Όχι, για πες μου. Λένε πως κάποτε ο Δίας ήθελε ο Ηρακλής, ο ημίθεος γιος του, να γίνει αθάνατος. Έτσι έβαλε τον Ερμή να φέρει κρυφά τον Ηρακλή στον Όλυμπο για να θυλάσει από την Ήρα, τη γυναίκα του Δία, ενώ εκείνη κοιμόταν. Λένε πως η θεά Ήρα θύλαζε τον Ηρακλή, αλλά όταν ανακάλυψε πως δεν ήταν δικό της παιδί, τον έσπρωξε μακριά. Το γάλα της χύθηκε στον ουρανό και σχημάτισε αυτόν τον λαμπερό δρόμο από αστέρια. Τι ωραία ιστορία. Ποιος το φανταζόταν ότι ο γαλαξίας μας έχει σχέση με το γάλα της Ήρας? Προσοχή, πλησιάζουμε στον ήλιο, το αστέρι του ηλιακού μας συστήματος. Η θερμοκρασία εδώ αγγίζει τους 5.500 βαθμούς Κελσίου. Wow, είναι τεράστιος και τόσο λαμπερός. Ο ήλιος είναι ένα τεράστιο αστέρι που μας δίνει φως και ζεστασιά. Είναι εκπληκτικός, αλλά και πολύ καυτός. Κοίτα, από εδώ βλέπουμε τον Ερμή, την Αφροδίτη, τον Άρη, τον Δία, τον Κρόνο, τον Ουρανό και τον Ποσειδώνα. Αυτοί είναι οι πλανήτες του ηλιακού μας συστήματος. Ο καθένας είναι μοναδικός και ξεχωριστός. Πόσο διαφορετικοί είναι μεταξύ τους. Τι υπέροχο ταξίδι. Ναι, είδαμε τόσα πολλά. Στο επόμενο ταξίδι μας θα επισκεφτούμε έναν τους πλανήτες μας ξεχωριστά. Ανυπομονώ. Κι εγώ.